Το Ίνκα αντιμετωπίζει τον Πανθηραϊκό. Η Χανιώτικη ομάδα θέλει τους βαθμούς στη μάχη της παραμονής. Εδώ μια σέντρα του Κορτσινίδη. Θα χάσει προς το παρόν ο Βλαχάκης, αλλά σε δεύτερο χρόνο θα καταφέρει πριν η μπάλα περάσει τη γραμμή να την απομακρύνει. Επιμένει η ομάδα της Σαντορίνης με το Γιόνδη, ο οποίος ελίσσεται. Έχει τώρα χώρο και θα σουτάρει. Ο Βλαχάκης θα αναγκαστεί να παραχωρήσει κόρνερ στο 13ο λεπτό της αναμέτρησης. Το Ίνκα που σιγά σιγά ανέβασε στροφές, είναι στην επίθεση με ένα κόρνερ. Εδώ διαμαρτυρίες προς τον διαιτητή Μανδαλενάκη για πέναλτι στον Καρβουνιάρη στο 18. Νέο φάουλ με τον Ντακώστα, η μπάλα θα έρθει στην περιοχή. Ο Τσιτάς, όμως ο Ζόντος θα αποκρούσει τελικά στην γωνία του και θα απομακρυνθεί η μπάλα. Η ομάδα των Χανίων που συνέχισε να είναι πιεστική. Ξανά ο Τσιτάς κάτι σαν γυριστό μέσα από την περιοχή δεν θα βρει στόχο. Ενώ λίγο πριν το τέλος του πρώτου 45 λεπτού η μπάλα θα έρθει στο Τεντάκι αριστερά μέσα στην περιοχή. Θα επαναφέρει προς το τέρμα, μάλιστα η μπάλα θα βρει στην πάνω πλευρά στο ορίζοντα δοκάρι και θα φύγει εκτός. Στην επανάληψη η ομάδα του Γιάννη Κατσούλη που συνέχισε πιεστικά, εδώ Βεστάκη σε θέση βολής, το σουτ στο οριζόντα δοκάρι, η πιο μεγάλη ευκαιρία στο 55ο λεπτό, ο Κιτράκης, νέο σουτ, ο Ζόντος θα μπλοκάρει σταθερά. Συνέχισε στο ίδιο τέμπο το Ίνκα που ήθελε πάστηση για την νίκη, ξανά ο Βεστάκης, πολύ δυνατός αλλά θα σουτάρει πάνω από την εστία και στη συνέχεια ξανά με αρκετές κεφαλιές στην αντίπαλη περιοχή. Εδώ μια μονομαχία που ξανά υπήρξαν διαμαρτυρίες προς τον Μανδαλενάκη που υπεπέζεται. Και από ένα πλάγιο με δύναμη, ο Πανθηραϊκός του Μάνλη Παπαθάκη θα φέρει την μπάλα στην περιοχή και ο Ζώνας από την μικρή περιοχή πλέον δεν έχει πρόβλημα να στείλει την μπάλα στα δίχτυα για το 0-1 στο 65ο λεπτό. Ξαναβλέπουμε εδώ μια φάση που η μπάλα δεν απομακρύνθηκε όπως θα έπρεπε και ο Ζώνας από πολύ κοντά θα τη στείλει στα δίχτυα. Πανηγυρίζουν οι παίκτες του Πανθηραϊκού. Το Ίνκα έψαξε άμεσα την απάντηση. Εδώ δυνατές μονομαχίες, ο Ντακώστα με δύναμη εκτός εστίας. Ανάλογη και η συνέχεια, καθώς ο Πανθηραϊκός είχε πλέον χώρους να βγει στην αντεπίθεση. Ο Ζώνας από αριστερά θα μπει στην περιοχή. Ατομική προσπάθεια, ο Βλαχάκης μπλοκάρει. Στα τελευταία λεπτά ξανά ο Ντακώστα, ένα δυνατό σουτ, ο Ζόντος θα μπλοκάρει. Σε αυτό το μοτίβο κύλησε το παιχνίδι. Η κεφαλιά από τον Καρβουνιάρη. Ξανά ο αντίπαλος τερματοφύλακας σταθερά. Και στο τέλος των καθυστερήσεων ο Κρίτσας βγήκε στην κόντρα. Αφήνει την μπάλα για τον Ζώνα, ο οποίος το 94 με το δεύτερο προσωπικό του τέρμα διαμορφώνει το τελικό 0-2 για τον Πανθηραϊκό. Οι δύο παίκτες βγήκαν μόνοι τους απέναντι στον Βλαχάκη και ο Ζώνας δεν είχε πρόβλημα σε κοινή αιστεία να στείλει την μπάλα στα δίχτυα.